ξανά. Έχω χεμάσει μια. Αυτό είναι ο Βόλος. Ο Βόλος που αγαπάμε. Όνειρο θα είναι ξανά. Έτσι, μπράβο. Είμαστε μαζί, όπως το είχαμε. Να και η Αργό. Το άλλο. Το Merry Christmas. Άσε να δει ο κόσμος τώρα. Σας έβλεπε να έχει Θοδωρής δει. φέρεις. Και το πήρε ο Πούσης και το έκανε σακάκι. Παναγία βοήθα. Πάμε να δούμε όμως. Η αδρομά. Προσέξτε, χειροκροτάτε. 6, 5, 4, 3, 2, 1. I love you all. I love you.